Η Παναγία μας δεν έπαυσε ποτέ να ευεργετεί τον κόσμο. Μια τέτοια απόδειξη της ευεργετικής της παρουσίας είχαμε και με το θαύμα που τελέστηκε στον Ιερό Ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου Χρυσοσπηλαιωτήσης Αθηνών. Συγκεκριμένα, μιας οικογένειας που διαμένει στην Κηφισιά, ο μικρότερος γιος, ο Παναγιώτης, παρέμενε άλαλος από τη γέννησή του μέχρι τις ηλικίες των 6 ετών περίπου. Βεβαίως, οι γονείς και οι συγγενείς παρακαλούσαν τον Θεό να επέμβει και να λύσει το σοβαρό αυτό πρόβλημα. Πράγματι, αρχάς Μαΐου του 2017, η μητέρα του μικρού Παναγιώτη είδε μια βραδιά στον ύπνο της μια κυρία να της λέει «Φέρε το παιδί στο σπίτι μου και θα το κάνω καλά». Ξαφνιασμένη ρώτησε «Ποια είσαι εσύ και πού είναι το σπίτι σου?» «Το σπίτι μου είναι στο ναό της Χρυσοσπηλαιώτισσας στην Αθήνα». Βεβαίως η μητέρα δεν ήξερε που βρισκόταν αυτός ο ναός και ίσως να μην τον είχε ακούσει ποτέ έως τότε. Όμως, ευτυχώς, ο πατέρας της και ο παππούς του Παναγιώτη ήξερε την περιοχή και της υπέδειξε το ναό της Χρυσοσπηλαιώτισσας στην οδό Αιώλου 60, στο κέντρο των Αθηνών. Παππούς, μητέρα και γιος προσήλθαν αρχάς Μαΐου του 2017 στο ναό της Χρυσοσπηλαιώτισσας και όταν ο μικρός ασπάστηκε την εικόνα που βρίσκεται στο προσκυνητάρι του Ιερού Ναού, αναφώνησε «Μαμά» και συνέχισε να μιλάει κανονικά. Όλοι ευχαρίστησαν την Υπεραγία Θεοτόκο για την θαυμαστή της επέμβαση. Το θαύμα αυτό παρουσιάστηκε και από τον τύπο και τα ηλεκτρονικά μέσα ενημερώσεως. Για περισσότερες πληροφορίες μπορεί κανείς να επικοινωνήσει με τον εφημέριο του Ιερού Ναού στο τηλέφωνο 210 32 16 357.